παραπίνει τώρα. Να το, έλα. Το βάλαμε. Ναι, ρε μαλάκα. Ξεκίνησε, παιδιά. Έλα πάρε κόσμε, νερά εδώ, popcorn, Παιδί, έλα εδώ. Έλα φίλε μου. Κανένα popcornάκι έχεις. Έλα, popcorn. Έλα, ωραίος. Νεράκι έτσι να ξεχάσουμε. Νεράκι έτσι εδώ. Ωραίος. Καβαλίτσα ή σπάιτα έχεις? Πάρτα και τα δύο τώρα, πάρτα και τα δύο. Σιροκάρπια έχεις? Σιροκάρπια. Εδώ, έλα ρε μάκα, ωραίος. Γκολ! Σταματήστε. Κανένα σάντουιτς παίζει. Μπράβο. Πάμε. Εντάξει, καλή βγήκε. Αχ, πού πάνε έτσι αυτοί. Χώρισε ο Μέση, δεν το πιστεύω. Πώς είμαι, καλή είμαι. Μουνάρα είσαι, κάφλα. Ξέρω. Να κάνω check-in. Κάνε μου. Αχ, δεν περνάω καλά, βαριέμαι. Πότε θα φύγουμε από εδώ? Συγγνώμη κυρία, να σας ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Τι άθλημα είναι τώρα αυτό, πώς λέγεται? Λέει ποδόσφαιρο. Πόσο είναι το σκορ? Σπίτι είναι στήξε όλα αθλήματα. Αχ, πότε θα πάμε ένα ταξίδι? Θα σε πάω εγώ. Θα σε κάνω τσοπάνης αγάπη μου, θα σε κάνω. What the fuck! Άσε δεν μπορείς να κάνεις. Τι σούτ είναι αυτό ρε, τι σούτ είναι αυτό. Άντε και εσύ ρε κολότερμα, παίξε λίγο ανταγωνισμό δεν έχει. Άντε μην τα γάμεις όλα εδώ πέρα, δεν μπορώ. Η μάνα μου καλύτερα σου τα βάραγε άμα δεν ήταν νεκρή. Άντε ρε τι κάθεσαι εσύ κοπάνω. Άντε τα κατσίκια μου πιο καλά. What is this dirty moonshine of which you speak? Τι λες? Κοκακολίτσα έχεις? Βάλε την μπάλα ρε μαλάκα να δούμε. Πρέπει να τελειώσω, κάτσε. Πρέπει να τα δώσω και αυτά που έχω εδώ πάνω. Να βλέπεις ότι κάνω μια κίνηση με το καπέλο. Α, δεν μου το κολλάσαι μαλάκες. Ωραία, πάμε. Ωραία, πού θα μαστεράκι. Όχι ρε μαλάκα, έτσι συνεχίζεις εσύ. Μην πείτε εσύ, μαλάκα είσαι καθυστερημένο. Μαλάκα είχε αέρα. Είσαι καθυστερημένο. Τώρα, δοκιμή, πάμε. Τραβάει ρε. Τραβάει μωρέ μαλάκα, τι είναι αυτό? Δοκιμή. Τι, δεν το έχεις. Έλα μαλάκα, Γιαννάκο, γιατί γελάς? Μαλάκα, τι κάμερα εκεί. Κάνε κανένα. Ερασιτέχνες. Κάλαν το σώντανε πάλι. Έλα. Ωραίος η μαλάκα, σοβαρός η μαλάκα. Μαλάκα, μια δουλειά έχεις ρε πούστη μου. Βάλτο, παντεράκι, κάτω μετά από μέτρα πάλι ένα, δύο, τρία. Κάτι. Α, και μην είστε έτσι, και. Λοιπόν. Εγώ το πήλαγα. Έλα, έχω την έπινα. Α, την τσατούλα. Την άκυρο. Εμείς παιδιά είμαστε. Κάντε like, subscribe και share.